Δείτε τι θα χρειαστείτε. 1 ή περισσότερα μαντιλάκια, ανάλογα πόσα αρωματικά θέλετε να φτιάξετε. 200 γραμμάρια μαγειρική σόδα και ξύσμα λεμονιού. Δείτε οδηγίες. Μέσα σε ένα μαντιλάκι βάλτε τη μαγειρική σόδα και το ξύσμα λεμονιού και δέστε με μία κορδελίτσα και έτοιμο το αρωματικό ντουλάπας που μπορείτε να το βάλετε και σε σιρτάρι ή όπου αλλού θέλετε. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.